Καλώς ήρθατε και σε ένα επόμενο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε οικογένεια μαζί με τις αδερφές μου και θα είμαι το ρόλο της αδερφής μου. Αχ, τι έγινε, γιατί κοιμάμαι στο καναπέ, στο κρεβάτι κοιμάμαι. Ποιος το διάλο με έφερε? Θα του πάρω εκδίκηση. Αχ, αγάπη μου, τι κάνεις? Καλημέρα. Αγάπη μου, γιατί με ξυπνάς τέτοια ώρα? Είναι πολύ νωρίς. Είναι 6 το πρωί. Κοιμήσου. Αγάπη μου, έχει τρελαθεί. Πού είναι η κόρη μας? Πρέπει να τη βρούμε αμέσως. Μαζί μου κοιμόταν. Τι κάνεις εσύ μαζί μου καταρχάς? Κοιμόταν η κόρη μας. Το θυμάσαι? Πού την πήγες τώρα? Στο καναπέ? Ποια κόρη μας? Ποια εννοείς? Αλλά κοιμάται μια στο καναπέ. Όμως ποια είναι? Για πες μου. Έχω περιέργεια. Πού τη γέννησες παιδί? Τρέχοντας πάω στους γονείς μου για να πω ποιος με πήγε στο καναπέ. Όποιος με πήγε δεν θα το συγχωρέσω. Αγάπη μου, σε πήγε ο ηλίθιος μπαμπάς. Ο ηλίθιος. Αγάπη μου, ποια είναι αυτή? Ποια είναι? Για πες μου. Μπαμπά, με ξέχασες, είμαι η Μαρίνα, η κόρη σου. Θύμισέ μου. Και για πείτε μου, ποιος με πήγε στο καναπέ? Όποιος με πήγε θα τον σκοτώσω. Αγάπη μου, σε πήγε ο μπαμπάς. Σε πήγε. Γιατί έχει τρελαθεί. Ατελείως. Γι' αυτό δεν θυμάται ποια είναι η κόρη σου. Και αγάπη μου πήγαινε στο δωμάτιο και έρχομαι. Ρε, ποια είναι αυτή? Πείτε μου μια ώρα. Πείτε μου, έχω τρελαθεί. Αλλιώς θα φύγω από το σπίτι. Μπαμπά, μαμά, φεύγω από το σπίτι. Ας δεν μ' ακούσετε, φεύγω. Πάω να μαζέψω τώρα τις βαλίτσες μου για να φύγω από το σπίτι. Χαίστηκα. Να με φοινηθούν να... Πω, βλέπεις τι έκανες? Τώρα διώξες την κόρη μας από το σπίτι. Τώρα φύγε από το σπίτι μου αμέσως. Μη σε ξαναβώ ποτέ εδώ. Πάντα το ήθελα. Αντίο. Πάω να μαζέψω και εγώ τις βαλίτσες και να μετακομίσω με την κόρη μου. Ή χωρίς. Υγεία μου, ρε, ποιος νοιάζεται. Θα κάνω ό,τι θέλω στο σπίτι. Τουμ. Εγώ, μαμά, μπαμπά, φεύγω. Ηλιθιονής. Ούτε στο σπίτι δεν με σέβονται. Ας είμαι και μικρούλα. Φεύγω, αλλά πού να μείνω? Θα ψάξω κάπου να μείνω. Κάπου θα βρω. Πάω στη τράπεζα να κλέψω λεφτά. Οχ! Τράκαρα κάπου. Οχ! Τράκαρα σε ένα μικρό κοριτσάκι. Τώρα πρέπει να τρέξω να μην με δει η αστυνομία. Τρέχω. Να μην με πιάσει η αστυνομία. Τρέχω. Φεύγω. Ας βγω έξω να πάρω έναν καθαρό αέρα, γιατί με έχουν ζαλίσει όλοι στο σπίτι. Οχ, ποια είναι αυτή? Πάμε να δούμε πιο κοντά ποιος είναι. Οχ, θα τρελαθώ σε αυτό το σπίτι. Τι έγινε? Ποιος είναι εκεί? Αυτή είναι. Αγάπη μου, πρέπει να σε πάω γρήγορα στο νοσοκομείο.
Πρωτού πάθεις κάτι. Γρήγορα. Πάμε να ψάξουμε το... Έλα αγάπη μου, θα σε πάω. Θα σε πάω με το μάξι γιατί θα πάθεις κάτι αν πάμε πολύ αργά. Ας πάρουμε το μόβ αμάξι γρήγορα κι όμως. Πάμε, ας μπούμε μέσα. Έλα, πάμε γρήγορα. Πάμε. Πάμε γρήγορα πρώτο κλείσει. Έλα, αγχώνομαι για το παιδί μου. Αλλά φτάνουμε. Έλα. Θα πάθει κάτι. Δεν ξέρετε τι θα πάθει. Έλα γρήγορα στο νοσοκομείο. Επιτέλους φτάσαμε, πάμε να παρκάρουμε κάπου. Πάμε στο νοσοκομείο γρήγορα. Γεια σας. Γεια. Θέλετε κάπου να σας βοηθήσει. Βλέπετε, είναι η κόρη μου σκοτωμένη. Μπορείτε να την ζωντανέψετε ό,τι μπορείτε. Σας παρακαλώ, δεν θέλω να πάθει κάτι. Κάντε την ό,τι έχετε. Ωραία, δώστε τη μου και θα σας τη φέρω αύριο το πρωί. Πήγαινε εσείς σπίτι να χαλαρώσετε και όλα θα είναι εντάξει. Ωραία. Ωραία. Γεια σας. Εύχομαι να είναι καλά αύριο. Και πάμε σε ένα δωμάτιο. Γρήγορα όμως, γιατί μήπως σου πάθει κάτι. Τι κάνεις στο νοσοκομείο? Γιατί είμαι μωρό. Μα μεγάλωσα πλέον. Έλεος. Θα φορέσω κάτι cute ρούχα που κανείς δεν τα έχει ξαναφορέσει. Αυτά είναι τα λιοπάρ, όμορφα ρούχα, στιλάτο. Και τι κάνεις στο νοσοκομείο? Ας πάω τώρα σπίτι με τους γονείς μου να τους πω γιατί είμαι στο νοσοκομείο και τέτοια. Παιδιά, τι έγινε μόλις τώρα? Σπάω. Τώρα πλέον έχω και δίπλωμα. Μπορώ να οδηγήσω αμάξι. Θα πάρω αυτό το γκρι που είναι στιλάτο και ταιριάζει πάρα πολύ για μένα. Αυτό είναι πολύ όμορφο. Ας πάμε στους γονείς μας. Μήπως να τους δω, να τους κάνω μια έπληξη, να δουν πόσο μεγάλωσα και τέτοια. Μπερδεύτηκα το δρόμο. Είναι σε άλλον δρόμο από το σπίτι μου. Έφτασα. Είναι αυτό το μοβ. Το αγαπημένο της όταν ήμουν μικρή. Τώρα είναι το σκούρμπλε. Ας παρκάρουμε. Βγαίνω από το μάξι. Τώρα ας πάω να χτυπήσω κουβούνι για να μου ανοίξει. Ποιος χτυπάει τέτοια ώρα την πόρτα μου? Ποια είσαι εσύ? Εγώ είμαι η κόρη σου, μαμά. Αλλά μεγάλωσα τώρα. Δεν με θυμάσαι? Είμαι η κόρη σου, η Μαρίνα. Αυτή είμαι. Δεν σου λέω καθόλου ψέματα. Εσύ είσαι. Πες μέσα στο σπίτι να κάτσεις στο καναπέ. Να τα πούμε. Μαμά, έχω 2 ερωτήσεις. Γιατί ήμουν στο νοσοκομείο? Αγάπη μου, μεγάλη ιστορία. Καλύτερα ας πάμε στη δεύτερη. Γιατί, ναι. Μαμά, ο μπαμπάς πού είναι τώρα? Αγάπη μου, με χώρισε και έφυγε από το σπίτι για πάντα. Αλλά τώρα πήγαινε για ύπνο. Εντάξει, μαμά, πάω.
Καληνύχτα, καλημέρα αύριο στη δουλειά. Τώρα πρέπει να πάω στη δουλειά, πάω να αλλάξω ρούχα και φεύγω. Θα φορέσω αυτά τα ρούχα. Τώρα φεύγω. Καληνύχτα αγάπη μου. Φεύγω με το αμάξι της κόρης μου. Κλειδώνω όλα τα μπαράφια της πόρτας και φεύγω στη δουλειά. Τράκαρα κάπου, ας ξεκολλήσω. Ωραία, φεύγω. Με τράκαρε αυτό το λεωφορείο. Πω, με έχουν τρακάρει το κουμί. Αχ, η μαμά έχει πάει τώρα δουλειά και εγώ πάω να φάω το πρωινό μου για να πάω μετά ψώνια σε κάποια μαγαζιά. Θα φάω από το ψυγείο ένα αναψυκτικό πολύ νόστιμο και μια πίτσα. Την έφαγα, πολύ νόστιμη, και τώρα φεύγω για τα ψώνια. Θα κλειδώσω το σπίτι για να φεύγω για ψώνια. Από εκεί έξω ήδη. Τώρα θα πάω στο αμάξι και θα φύγω προς τη δουλειά. Ωραία, ήρθα στο πρώτο μαγαζί που είναι το σούπερ μάρκετ. Θα πάρουμε... Τα πήραμε όλα αυτά που θέλαμε και τώρα θα πάω να πληρώσω. Ναι, παρακαλώ, αγάπη μου, τι κάνεις εδώ? Μαμά, γιατί δουλεύεις εδώ? Αγάπη μου, ήρθες να ψωνίσεις, μπράβο σου. Αλλά δεν χρειάζεται να πληρώσεις, μα είμαι μάνα σου. Μπορεί να πάρτα. Και αγάπη, πάρτα. Αφού είμαι μάνα σου, πάρτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μάνα. Αντίο. Καλή συνέχεια. Επίσης, αγάπη, γεια. Ας βάλουμε τα ψώνια στο μπαρμπαγκάζ. Τα έβαλα και φύγουμε στο δεύτερο μαγαζί στο κομματήριο να φτιάξω τα νύχια μου. Ήρθα. Είναι αυτό. Και θα ρωτήσω, γεια σας, πού μπορώ να φτιάξω τα νύχια μου? Παρακαλώ. Ναι, φυσικά. Θα καθίσετε σε αυτό το τραπέζι και θα σας βοηθήσει μια κυρία. Καθίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας, θέλω να φτιάξω αυτά τα νύχια, παρακαλώ. Ναι, φυσικά. Βάλτε τα χέρια στο τραπέζι και σας τα φτιάχνω. Ωραία. Βάλτε. Ωραία, τα έχω βάλει. Σας τα έφτιαξα. Τι όμορφα που είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ορίστε τα χρήματά σας. Μισό λεπτό. Ορίστε. Αντίο, γεια. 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 Τώρα πάμε σε ένα παιχνιδιάρικο μαγαζί. Τι ωραία παιχνίδια που έχει. Ας παίξουμε αυτό το μπάσκετ.
λέει η Βου να του βάλουμε λεφτά. Θα του δώσουμε. Ωραία, να παίξουμε τώρα μπάσκετ, να βάλουμε καλάθι. Έλα, πάμε. Έλα μπες. Όχι, έλα. Έβαλα ένα και είναι 2. Έλα, ναι, 4 πόντους. Όχι. Έλα, πού το έχασα. Μόνο 4 πόντους έκανα. Τώρα πάμε στα μηχανάκια. Ας καψίσουμε στο μπλε. Πάμε. Βρουμ βρουμ. Βρουμ βρουμ. Βρουμ βρουμ. Βρουμ βρουμ. Ωραία, τώρα φτάνει. Και ας πάμε σε αυτό. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Αλλά δεν μας λέει τι κάνουμε. Λες πάμε στο άλλο. Ας βάλουμε λεφτά να παίξουμε. Αλλά έπιασα ένα παιχνίδι. Μπράβο μου. Ωραία. Τώρα ας φύγουμε. Ας πάμε στο τελευταίο μαγαζί για να πάμε και σπίτι. Γιατί μου έχει πει η μάνα μου πως ώρα 6 να είμαστε στο σπίτι και είναι η ώρα 5. Ωραία, σε αυτό το μαγαζί θα πάμε. Είναι καινούριο. Λέγεται κάπως έτσι. Και πάμε μέσα να πιούμε κανένα καφέ. Γεια σας! Μπορείτε να μου βάλετε έναν special καφέ. Παρακαλώ. Ναι, ένα special. Εντάξει. Θα σας το φέρω. Ωραία. Καφέ special. Πάμε να της πάρουμε ποτήρι. Γάλα. Έτοιμος ο καφές. Έτοιμος. Έτοιμος. Ωραία, περιμένω να μου το φέρουνε. Ορίστε το καφέ σας. Θα σας περιμένω στο ταμείο να πληρώσετε. Ναι, θα έρθω μόλις το πιω. Αχ, τι νόσημα που είναι. Έρχομαι πάντα εδώ. Ας πάμε να πληρώσουμε στο ταμείο. Ορίστε τα λεφτά σας.
Ευχαριστούμε. Παρακαλούμε. Τώρα πάμε στο μάξι να πάμε σπίτι. Τι με περιμένει η μάνα. Σχεδόν φτάσαμε. Ωραία, φτάσαμε. Ας το παρκάρουμε για να φύγουμε στο μαγαζί που πήγα και πριν λίγο. Πάμε να φωνάξουμε και τη μάνα μου να φύγουμε. Μαμά, θα πάμε? Ναι, φυσικά ρε αγάπη μου. Είσαι έτοιμη? Εντάξει. Ναι, είμαι έτοιμη. Τώρα ας φύγουμε γιατί θα κλείσει. Εντάξει. Ας φύγουμε τώρα. Μαμά, έλα στο αμάξι μέσα, εγώ θα οδηγήσω. Έρχομαι αγάπη μου, μισό λεπτό να κλειβάσω τα βάντα από το σπίτι και έρχομαι μέσα στο αμάξι. Μπήκα μαμά. Και τώρα φεύγουμε. I just get so nervy. Αγάπη μου, φτάνουμε εδώ κοντά είναι, το ξέρεις, μόλις πήγες πριν λίγο μόνος σου. Ναι ρε μαμά, λες να μην ξέρω. Μόλις πήγα πριν. Μαμά μου, βγεις να παρκάρω. Βγες τώρα. Σε περιμένω μέσα στο εστιατόριο, μαμά. Έλα. Περίμενα αγάπη μου, έρχομαι. Ωραία, μπες σε μια θέση. Εσύ αγάπη μου πήγαινε να πληρώσει. Γεια σας. Θα ήθελα 2 καφέδες. Παρακαλώ. Ναι, special. Ένα καπουτσίνο και ένα special. Φυσικά και ναι, θα σας το φέρω όταν καθίσετε στο τραπέζι. Πηγαίνετε και θα σας το φέρω. Ωραία. Ένα καφέ special, το έφτιαξα ήδη. Ωραία, 2 special καφέδες. Ορίστε, οι 2 σας special καφέδες. Ορίστε. Πιείτε τα και ελάτε να πληρώσετε. Θα σας περιμένω στο ταμείο. Ληστεία! Ψηλά τα χέρια, πρώτου βγάλω ένα όπλο και σας πυροβολήσω. Α, πάρτε ό,τι έχει το μαγαζί. Θα σας δώσω όλα μου τα λεφτά, ό,τι θέλετε. Ορίστε. Πάρτε τα όλα. Απλώς να φύγετε. Πάρτε τα όλα ό,τι έχει στο μαγαζί, σας παρακαλώ. Μαμά, πάμε να φύγουμε καλύτερα γιατί δεν φαίνεται ωραίο. Ναι αγάπη μου, πρωτού μας πυροβολήσουν, έλα γρήγορα. Πες γρήγορα στο αμάξι, εγώ θα οδηγήσω αγάπη μου. Μαμά, έρχομαι, μισό λεπτό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε βάλτε like, μια γραμμή, εγγραφή και θα τα πούμε στο part 2. Bye!